Καλή σας μέρα. Είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή να είμαστε και σήμερα εδώ και σας καλωσορίζω όλους. Όλοι μας γνωρίζουμε τις δύο κατηγορίες των ανθρώπων που είτε βλέπουν το ποτήρι μισοάδιο είτε μισογεμάτο. Με την ίδια λογική υπάρχουν, ξέρετε, και δύο κατηγορίες εταιριών. Αυτές που βλέπουν την εργασία τους με κάποια σοβαροφάνεια και αυτές που βλέπουν την εργασία τους με ενθουσιασμό και γενικότερα σαν παιχνίδι. Εμείς ανήκουμε στους παιχνιδιάριδες. Και από εκεί εμπνευστήκαμε και τον τίτλο της παρουσίασής μας. Για να ξεκινήσω, θα σας γυρίσω ένα χρόνο πίσω στο προηγούμενο συνέδριο που είχε γίνει για να δείξουμε κάποια δεδομένα. Είχαμε δει λοιπόν μια μελέτη η οποία έγινε καταρχάς το 2009 και έλεγε ότι για την τριετία 2010 με 2012 για τη χώρα μας, η οποία ανήκει στις παραναδυόμενες αγορές, αναμένεται η υψηλότερη ανάπτυξη στο facility management να είναι αυτή το 21,5%. Μέσα από τα μάτια της Manifest βλέπετε ότι για εκείνη την τριετία ήμασταν ελαφρώς πάνω από την πρόβλεψη που έδινε η μελέτη. Όμως για την επόμενη τριετία, με μια ρεαλιστική πρόβλεψη για το 2015, φαίνεται ότι η ανάπτυξή μας θα είναι σχεδόν διπλάσια. Αισθάνομαι επίσης ασφαλής να αναφέρω, χωρίς να έχω συγκεκριμένα δεδομένα, ότι και η ανάπτυξη θα ισχύει γενικότερα για τον κλάδο και δεν ισχύει μόνο για την εταιρεία μας. Βλέπουμε επίσης ότι όλο και περισσότεροι πελάτες μας εμπιστεύονται τις ολοκληρωμένες λύσεις από εμάς και συνεχίζουν να μας εμπιστεύονται και να μας αναθέτουν έργα το ένα μετά το άλλο. Οπότε, την πρώτη τριετία, μόνο το 15% των πελατών μας σε αυτό παραδίδαμε ολοκληρωμένες λύσεις και αυτό που περιμένουμε για την επόμενη τριετία είναι ότι πάνω από το 1 τρίτο των πελατών μας θα μας εμπιστεύονται σε total facility management. Τώρα, ενώ είμαι σίγουρος ότι όλοι σε αυτή την αίθουσα γνωρίζουμε τους λόγους που το facility management αναπτύσσεται και παγκοσμίως, αλλά και στη χώρα μας, ήθελα να πω δύο λόγια για τη σημασία του γενικότερα. Το facility management γνωρίζουμε όλοι ότι αυξάνει την παραγωγή, δηλαδή το αποτέλεσμα των εταιριών που το χρησιμοποιούν και μειώνει ταυτόχρονα τα κόστη τους. Πείτε μου τι περισσότερο θα μπορούσε να ζητήσει ένας μόνο προμηθευτής, μάλλον μια εταιρεία από έναν και μόνο προμηθευτή τους. Πρόσφατα λοιπόν παλέστηκα να απαντήσω σε αυτό το ερώτημα και απάντησα αυθόρμητα ως εξής. Ότι μια αντίστοιχη ερώτηση θα μπορούσε να ήταν ποια είναι η σημασία μιας ισορροπημένης διατροφής σε συνδυασμό με συνεχή και σωστή εκγύμναση για το ανθρώπινο σώμα. Λοιπόν, και για τις δύο ερωτήσεις, η απάντηση είναι η ίδια. Έχει τεράστια σημασία. Τώρα, για να περάσω στο κυρίως θέμα της παρουσίασής μας, ένας από τους οργανισμούς που αντιλήφθηκε αυτή τη σημασία ήταν ο όμιλος του ΟΤΕ. Για τον ΟΤΕ δεν χρειάζεται να πω πολλά, όλοι μας το γνωρίζουμε. Βγάζει λοιπόν ένα διαγωνισμό για πρώτη φορά στην Ελλάδα, για πρώτη φορά στα χρονικά, με όλες τις υπηρεσίες που βλέπετε για όλα τα κίνητά του σε όλη την Ελλάδα. Ο μεγαλύτερος διαγωνισμός ιδιωτικού τομέα για το 2014. Οι αριθμοί μιλούν από μόνοι τους. Εμείς παίρνουμε μέρος σε αυτό το κομμάτι του διαγωνισμού για τα ακίνητα της Αττικής και της Βορείου Ελλάδος. Τα νούμερα τα βλέπετε, έργα σε 28 νομούς, περίπου 220.000 τετραγωνικά μέτρα σε κτίρια, συν τα οικόπεδα, συν τους θαλάμους. Ωραία. Η ανάθεση έρχεται, απροειδοποίητα λίγο και παθαίνουμε ένα μικρό σοκ. Η έναρξη όλου αυτού του έργου που είδαμε πριν πρέπει να ξεκινήσει την επόμενη εβδομάδα. Έχουμε ελάχιστο χρόνο προετοιμασίας, σε ένα μήνα ουσιαστικά νεκρό για την ελληνική αγορά. Τέλος Ιουλίου, αρχές Αυγούστου. Και τα σενάρια αντίδρασής μας ήταν δύο. Πρώτον, να πανικοβληθούμε και να κουμπιλιάμε τα κεφάλια μας μεταξύ μας. Και δεύτερον, να το δούμε σαν παιχνίδι. Και στα αλήθεια έπρεπε να διαλέξουμε και πάρα πολύ γρήγορα πώς θα το αντιμετωπίζαμε. Κάποια στελέχη του τμήματος πωλήσεων, μέσα στον ενθουσιασμό τους, κάνουν μία ανάρτηση στη σελίδα μας στο Facebook και την κοινοποιούν σε όλους μας. Η απόφαση μόλις είχε πάρθει. Ήταν ένα παιχνίδι και θα παίζαμε όλοι μαζί για την νίκη. Είχαμε καινούριο, μεγάλο και ενδιαφέρον παιχνίδι, κυρίες και κύριοι, και ήμασταν όλοι ενθουσιασμένοι. Το πάρτι μας μόλις είχε ξεκινήσει. Τώρα, όπως κάθε παιχνίδι,
παιχνίδι χρειαζόταν ένα συνθηματικό όνομα για να επικοινωνούμε. Η πιο ωραία ιδέα που δόθηκε ήταν λόγω καλοκαιριού να δώσουμε ονόματα κοκτέιλ στο project γενικότερα ολόκληρο. Και έτσι και έγινε. Τώρα, λόγω του οργανισμού που είχαμε αναλάβει, ο ΤΕΙ είναι αυτός, επιλέξαμε να δώσουμε το όνομα του βασιλιά των κοκτέιλ στο έργο. Οπότε και το ονομάσαμε Κύριο Αγιάλ. Ακολούθως, ονομάστηκαν και οι δύο ομάδες εκτέλεσης του έργου. Η ομάδα της Βορείου Ελλάδας ήταν υπεύθυνη να την τρέξει η project manager η Μαρία μας, εξού και το όνομα του κοκτέιλ το Bloody Mary, ενώ για την Αττική μας ήρθε αυθόρμητα το Cosmopolitan. Κάθε ομάδα είχε 3 γραμμές υποστήριξης. Αυτή της διαχείρισης, της διεκπαιρέωσης και της εξυπηρέτησης. Οι οποίες τι έκαναν, διευκόλυναν και βοηθούσαν τους project manager να εκτελούν το καθημερινό τους έργο απρόσκοπτα. Με λίγα λόγια, εσωτερικό facility management. Για κάθε ομάδα χωρίσαμε το έργο δράσης σε γεωγραφικές περιοχές και κάθε περιοχή είχε και από ένα συντονιστή. Υπήρχαν ξεκάθαρες γραμμές επικοινωνίας και είχαμε αναλύσει όλα τα πιθανά εμπόδια που ήταν δυνατόν να προκύψουν. Είχαμε φροντίσει επίσης να υπάρχει σαν backup πλάνο ένα αυτοκινούμενο συνεργείο για τυχόν έκτακτα περιστατικά. Έτσι, καταφέραμε την πρώτη μέρα να παραδώσουμε 788 ώρες υπηρεσίας στις αρχές Αυγούστου. Από την άλλη πλευρά, η ομάδα εξυπηρέτησης του έργου είχε πάρει φωτιά από την πρώτη μέρα έναρξης. Μόνο για την πρώτη εβδομάδα, 390 τηλέφωνα καταγράφησαν στο CRM μας. Συμπληρώθηκαν 273 ερωτηματολόγια ικανοποίησης. Επίσης, για την πρώτη εβδομάδα πάντα, συντόνισε 78 έκτακτες επεμβάσεις. Έτσι, οι μικρές νίκες δεν άρχισαν να έρθουν. Η σωστή προετοιμασία μας αντάλλαξε να έχουμε καλύψει την πρώτη μέρα το 93% του έργου, το οποίο 86% είχε γίνει ομαλά. Με την ευκαιρία να ξαναευχαριστήσω όλη την ομάδα που κατάφερε όλο αυτό, είστε πραγματικά παιχταράδες. Ωραία λοιπόν με τον έργο του ΟΤΕ, μπήκε μετά στον δρόμο του, ξέραμε πως θα το χειριστούμε. Η αρχή είναι πάντα δύσκολη στις ενάρξεις των έργων. Τι συνέβη όμως με τους υπόλοιπους μεγάλους πελάτες μας? Και όποιος μας γνωρίζει σαν εταιρεία ξέρει ότι δεν έχουμε και λίγους πελάτες και οι οποίοι απαιτούν και θέλουν καθημερινά τη φροντίδα μας. Τελικά, όχι μόνο ξεκινήσαμε επιτυχημένα το έργο, αλλά και στην ετήσια έρευνα που συμμετείχαν όλοι οι πελάτες μας, είχαμε το τελικό αποτέλεσμα να είναι άκρως ικανοποιητικό. Με μέσο όρο το 90% των πελατών μας να μας αξιολογούν από το καλή έως το εξαιρετική. Και τα ευχάριστα νέα δεν σταματούν εδώ. Μας ικανοποιεί ιδιαιτέρως που οι περισσότεροι πελάτες μας ξεχώρισαν για τη στάση των ανθρώπων μας. Μήπως τελικά όλες αυτές οι μικρές και συνεχείς νίκες που πετυχαίνουμε οφείλονται στη στάση μας? Είναι γνωστό ότι το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα κάθε εταιρείας ξεκινά από τους ανθρώπους της. Για εμάς δεν ισχύει ακριβώς αυτό. Αυτό που ισχύει για εμάς είναι ότι οφείλεται στους καλούς ανθρώπους μας. Συνεργαζόμαστε με καλούς και παραγωγικούς ανθρώπους. Και πώς το καταφέρνουμε αυτό? Καταρχάς, εκπαιδεύομαστε. Και όταν έχουμε ήδη αρχίσει να κουραζόμαστε από τα πολλά δεδομένα ή μαθήματα, συνεχίζουμε να εκπαιδευόμαστε. Έχουμε δικό μας εκπαιδευτικό κέντρο σε κεντρικά μας γραφεία και πάρα πολύ όρεξη για όλα αυτά που ξέρουμε ότι μας κάνουν καλύτερους. Πάνω σε αυτή την αρχή είμαστε καλογημένοι και έτσι θεωρούμε ότι θα επιτευχθούν οι στόχοι μας και προσωπικοί και επαγγελματικοί. Να σημειώσω πως όλες οι δράσεις μας στοχεύουν να έχουν σαν τελικό αποτέλεσμα οι άνθρωποι μας να είναι αιτία στο περιβάλλον τους και όχι αποτέλεσμα, με απλά λόγια, να οδηγούν τη ζωή τους εκεί που οι ίδιοι θέλουν. Επίσης, αξιολογούμε. Εφαρμόζουμε μια σωστή αξιοκρατική διοίκηση πάνω σε μετρήσιμα αποτελέσματα. Έτσι, όλοι ξέρουμε την παραγωγή μας και αν αυτή είναι σύμφωνη πάντα με το στόχο μας. Όλο το προσωπικό μας αξιολογείται επίσης ετησίως. Όπως βλέπετε, φέτος το 77% αξιολογήθηκε άνω των βασικών προδιαγραφών μας. Το υπόλοιπο προσωπικό βεβαίως και δεν απομακρύνεται, αντιθέτως,
μπαίνει σε ένα ειδικό πρόγραμμα εκπαίδευσης με στόχο να φτάσει σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα τα στάνταρ που εμείς θέλουμε να φτάσει. Τέλος, έχουμε αναλύσει την έννοια του θετικού ελέγχου, ο οποίος είναι καταρχάς να είσαι σε συχνή επικοινωνία με το προσωπικό, σε εβδομαδιαία βάση, και αφού θέσουμε ξεκάθαρους και επιτεύξιμους στόχους, να τους βοηθάμε για να τους επιτύχουμε. Το σημαντικότερο όλο, κατά την άποψή μου, αναγνωρίζουμε την καλή δουλειά. Επιβραβεύσεις και αναγνωρίσεις πάντα όταν κάποιος κάνει καλά τη δουλειά του. Ξέρετε, δυστυχώς πολλές φορές αυτό υποτιμάται στις εταιρείες. Είτε γιατί θεωρούν δεδομένα ή μικρής αξίας την επιτυχία κάποιου, ή απλώς, ακόμα χειρότερα, δεν τη βλέπουν καν, δεν την αναγνωρίζουν, ή απλώς ξεχνάνε απλά να την αναγνωρίζουν. Σε εμάς όλα έχουν τη σημασία τους. Και ακόμα και μία μικρή επιτυχία την κάνουμε να φαίνεται τεράστια. Γιατί στα αλήθεια πιστεύουμε πως δεν υπάρχουν μικρές επιτυχίες. Απλά υπάρχουν επιτυχίες. Ενδιαφερόμαστε. Ενδιαφερόμαστε για τα πάντα. Ξέρετε, ένα μεγάλο μυστικό στη ζωή κάθε ανθρώπου είναι ότι όταν ένας τομέας της ζωής του πάει καλά, εάν τσεκάρει για ποιους λόγους πάει καλά, θα εξακριβώσει απλά ότι ενδιαφέρεται για αυτόν τον τομέα. Το συμπέρασμα είναι ότι όπου εστιάζεις το ενδιαφέρον σου, τα πράγματα απλά πάνε καλά. Και εμείς στη Manifest ενδιαφερόμαστε για τα πάντα. Θεωρούμε ότι τίποτα δεν γίνεται τυχαία και όταν κάτι δεν πάει καλά, υπάρχει ή κάποιος που δεν έκανε καλά τη δουλειά του ή απουσία πολιτικής ή διαδικασίας. Οπότε απλά το βρίσκουμε, το διορθώνουμε και πάει καλά. Τόσο απλό το θεωρούμε. Τώρα, το συγκεκριμένο κτηματολόγιο έγινε στο προσωπικό μας, αλλά και στο προσωπικό που απασχολούν για μας οι υπεργολάβοι. Ολοκληρώθηκε ένα μήνα πριν την έρευνα ικανοποίηση των πελατών. Και να σας πω την αλήθεια, ήμουν απόλυτα σίγουρος ότι τα αποτελέσματα από το ερωτηματολόγιο των πελατών θα είναι παρόμοια με αυτό του προσωπικού και έτσι και έγινε. Τη μεγαλύτερη σημασία είχε για μας η τελευταία ερώτηση προς το προσωπικό μας, κατά πόσο είναι ικανοποιημένοι στο σύνολό τους από τη συνεργασία τους μαζί μας, με τη Manifest. Το αποτέλεσμα ήταν το αναμενόμενο των δράσεών μας. Το 92% δήλωσαν πολύ και εξαιρετικά ευχαριστημένοι από τη συνεργασία τους. Τέλος, διαπιστώσαμε και ότι ένα 20 περίπου τα 100 δεν το βολεύει στο λί του και αυτό είναι ένα δεδομένο που ήδη εξετάζουμε. Κυρίες και κύριοι, η κουλτούρα υπερέχει της στρατηγικής και όλα αυτά που σας ανέφερα κατά βάση οφείλονται σε αυτήν. Στην Manifest, ο τεχνίτης δεν είναι απλώς ένας τεχνίτης. Η καθαρίστρια δεν είναι απλώς μια καθαρίστρια. Ο υπάλληλος γραφείου δεν είναι απλώς ένας υπάλληλος γραφείου. Ζουν, αναπνέουν και αποτελούν σημαντικούς τηλεοπάτες πάνω στους οποίους χτίζεται ολόκληρο το οικοδόμημα του οργανισμού μας. Δεν είναι γρανάζια στην πελώρια μηχανή της Manifest. Είναι η Manifest η ίδια. Είμαι ο Διονύσης, ιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος του Manifest. Σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας και είμαι στη διάθεσή σας.